Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο κρατικός προϋπολογισμός του 2024 συνιστά ένα ακόμη ορόσημο για την διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτό γιατί για πρώτη φορά μετά από 13 ολόκληρα χρόνια καταρτίζεται προϋπολογισμός με το αξιόχρεο της χώρας μας να έχει ανακτήσει την επενδυτική του βαθμίδα. Γνωρίζω πως πολλοί από τους συναδέλφους της αντιπολίτευσης μπορεί να υποβαθμίζουν την τεράστια σημασία του επιτεύγματος αυτού. Όμως η στάση αυτή αδικεί τόσο τις επιδόσεις της κυβέρνησής μας, όσο και την σκληρή προσπάθεια και τις θυσίες των Ελλήνων πολιτών. Πραγματικά είναι απορίας άξιο η ευκολία με την οποία η αντιπολίτευση κατακρίνει την οικονομική μας πολιτική, επιμένοντας να αγνοεί την αδιαφυσβήτητη αντικειμενικότητα των αριθμών. Το 2023 η ελληνική οικονομία εκτιμάται ότι θα επιτύχει τριπλάσιο ρυθμό ανάπτυξης σε σχέση με το σύνολο της Ευρωζώνης, δηλαδή 2,4% έναντι 0,6%, ενώ για το 2024 προβλέπεται ρυθμός ανάπτυξης 2,9%. Αντίστοιχα εντυπωσιακή είναι η επίδοση της αποκλιμάκωσης του χρέους της γενικής κυβέρνησης από 172,6% του ΑΕΠ το 2022 σε 160,3% το 2023 και 152,3% το 2024. Οι επενδύσεις αναμένεται να αυξηθούν κατά 7,1% κατά το τρέχον έτος και ακόμα περισσότερο κατά 15,1% το 2024, ενώ η ανεργία αναμένεται να μειωθεί από 11,2% το 2023 σε 10,6% το 2024. Οι δείκτες όμως και τα ποσοστά δεν λένε τίποτα αν δεν έχουν άμεσο αντίκτυπο στην καθημερινότητα και στην ποιότητα ζωής των πολιτών. Σε ένα διεθνές περιβάλλον έντονων, αν και μειούμενων πληθωριστικών πιέσεων, είναι στόχος και χρέος μας να στηρίξουμε το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών μέσα από μια σειρά παρεμβάσεων με έντονο κοινωνικό πρόσημο. Αυξάνουμε για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια τους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων με συνολικό κόστος σχεδόν 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Αυξάνουμε εκ νέου τις συντάξεις κατά 3%, ενώ προχωράμε και στην άρση του παγώματος των τριετιών στους μισθωτούς. Επιπλέον, αυξάνουμε το αφορολόγητο κατά 1.000 ευρώ στις οικογένειες με παιδιά, αυξάνουμε το επίδομα μητρότητας στους 9 μήνες για τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους αγρότες, ενώ μονιμοποιούμε και την απαλλαγή των πρώην δικαιούχων του ΕΚΑΣ από τη φαρμακευτική δαπάνη. Και αυτές είναι μόνο οι σημαντικότερες από τις πολλές μικρές και μεγάλες παρεμβάσεις μας. Ανατρέχοντας στα όσα ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης εξήγηλε από το βήμα της ΔΕΘ, θα διαπιστώσετε πως το σύνολο των μέτρων είτε ήδη έχουν υλοποιηθεί, είτε έχουν συμπεριληφθεί στον προϋπολογισμό του 2024. Και μπορεί για εμάς, που γνωρίζουμε τον τρόπο βάσει του οποίου λειτουργεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης, αυτό να φαντάζει αυτονόητο, όμως στη χώρα που στο παρελθόν τα πολιτικά έγιναν λευκές επιταγές χωρίς αντίκρισμα και εν συνεχεία ανέκδοτο, εμείς επιμένουμε να πορευόμαστε με συνέπεια λόγων και έργων για να αλλάξουμε τη χώρα όπως οραματιστήκαμε και όπως δεσμευτήκαμε απέναντι στους Έλληνες πολίτες. Για να αφήσουμε παρακαταθήκη στα παιδιά μας μια πατρίδα αισιόδοξη, ασφαλή και ισχυρή. Μια πατρίδα που θα τιμά και θα εκτιμά τους σκόπους των πολιτών της, απαλλαγμένη από τις παθογένειες του παρελθόντος, για να μπορούμε να κοιτάμε τους πολίτες στα μάτια με τη συνείδησή μας ήσυχη. Έτσι κοιτώ κι εγώ τους συμπατριώτες μου, τους Αρκάδες,
με μάτια και καθάριο βλέμμα, γιατί γνωρίζω πως βλέπουν τον τόπο μας σιγά σιγά να αλλάζει, γιατί βλέπουν την αναπτυξιακή τροχιά για την οποία παλέψαμε να γίνεται πραγματικότητα. Οι επενδύσεις ήδη δύο μεγάλων φαρμακευτικών βιομηχανιών στη ΒΠ Τρίπολης και η προσέλκυση κι άλλων σημαντικών επενδύσεων αποδεικνύουν στην πράξη πως η κυβέρνηση έχει στραμμένη την προσοχή της στον τόπο μας και πως μέσω των κατάλληλων κινήτρων μπορεί να κινητοποιήσει ιδιωτικά κεφάλαια και να αλλάξει τον επενδυτικό χάρτη του τόπου, για να μπορούν τα παιδιά μας να μείνουν στον τόπο στον οποίο μεγάλωσαν, να κάνουν τις οικογένειές τους και να μπορούν να μην έχουν ποτέ το άγχος της ανεργίας. Αντίστοιχα, σημαντική εξέλιξη είναι και η κατασκευή του δικτύου φυσικού αερίου σε Τρίπολη και Μεγαλόπολη, αλλά και σε ολόκληρη την Πελοπόννησο, έργο που θα ενισχύσει περαιτέρω τις δυνατότητες ολόκληρης της περιφέρειας Πελοποννήσου. Και βέβαια, από τις βασικές μας προτεραιότητες είναι η στήριξη της Μεγαλόπολης, αλλά και της Τρίπολης και της Γορτινίας μέσω του σχεδίου δίκαιης μετάβασης, που εξασφαλίζει σημαντικούς πόρους, ενώ ταυτόχρονα σημαντική είναι και η συμβουλή του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, που μέσω προγραμμάτων και νέων δομών θα εξελιχθεί σε ένα κόμβο καινοτομίας και ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας. Όσον αφορά στην κοινουρία, που ήδη τουριστικά ανελύσσεται συνεχώς, τα τελευταία χρόνια θα γίνει κυβερνητικά ό,τι είναι απαραίτητο για να ενισχυθεί περαιτέρω η αναπτυξιακή της πορεία. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η εμπιστοσύνη των Ελλήνων πολιτών στο πρόσωπο του Κυριάκου Μητσοτάκη και στην παράταξή μας για δεύτερη συνεχόμενη τετραετία αποτελεί μεγάλη τιμή, αλλά ταυτόχρονα και τεράστια ευθύνη για όλους μας. Δεσμευτήκαμε να πάμε την Ελλάδα σταθερά και τολμηρά μπροστά και να κάνουμε κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να πετύχουμε το στόχο μας. Για να πάψει η Ελλάδα να επιζεί και μάλιστα μέσω διαδοχικών θαυμάτων, όπως λέει ο μεγάλος Νίκος Καζαντζάκης, και να ξεκινήσει να ανθίζει και να αναπτύσσεται σταθερά μέσα από το θαύμα που όλοι οι Έλληνες κλείνουμε μέσα μας, ένα θαύμα που έχει σμιλευτεί από την ιστορία, τα επιτεύγματα και τα εκατορθώματα αιώνων ολόκληρων. Ευχαριστώ πολύ.